Για τα φτάνει. Ας ζήνουμε το αρχιλέα. Να παίρναμε και ζήναμε φωτία. Είχες ψήσα. Πες φυρόνε. Ναι, με κάρτσε. Κάρτσα τραν dan bezo, tapsa de care asiru. O metra. Από δεκάρες να τους τύπος δουλειά. 3 τα. Και βάνα στη καρμονία ανάμεσα. Μπαγόξε επικατέρι. Κουλτουραό τέρι. Μπαγόξε έκλεφτε να μην ξέρει. Να ξέρει να. Άρα παπίνα σαμπάς αρχιλέα κλωστάκες πουλί. Χέντα το χρονικιζά, ακούσε μισή. Ναι. Λέει κάρφι τσαλάκα. Αλλά σε ακάλακα, κάξε το δρεσερονέ. Κακού ήλια να πάνει σε λίγο. Καμία χαρά είναι. Ελάκα. Δούνικου. Πικά σαμπάς. Εγώ πένα το πει στα χρήματα. Ο Μπαγής ελάδι. Είναι και ο πλέτος. Γιούρτζι. Καραϊκά ιστορία σας γράφει. Α, ούτε τον Κωνσταντίνο έχω εμείς μόναζαμε. Είναι. Εκεί από το καγοσκούμ, τώρα συμπούσκα. Κότε μπαδούλιο να τους τα μαζασουείς. Δεν φάσεις κόμμα μπάμπα, μου σκυλάζεις. Η πελάτσινο στο κορίτσι, στη Βυζιρόφ, είχε το σόμπολο το δυσχωρημένο, στη Βυζιρόφ. Και εκείνη δίνει την καμάντα. Άζυμο, τούγκο, όλα εκείνη δίνει. Εμείς έγραφταμε στο ανώσι, και έγραφταμε στο ζέρο. Σα πώς θα τα συστοείτε, πατρόν. Γινόταν 16 κιλά. Γύριζα. Άρα πακότε είναι σασίρεψε. Το ωραία και έγραψε να το έκλωσε το στβό, την οκρόσκη, το χωσιπούς χαρασκρόσκη. Ναι, είναι όψε. Έκλωσε να το σονά σαυκά. Έσυρε και το περίτε πετσχάτζενα. Και αν το βερταλέτε, και τα χρόνια δούλευε με κουδουσαούις. Μικρές. Αυτό ήταν στο σαυσάιτ, σαυκά του μέρος ανέβη. Είσαι απακλάψα. Τα ακούσεις πάει δούλευε. Τώρα αυτά σ' αφήναμε. Αλλά σας λέμε. Είναι ημέργος. Όλοι πάνε στη δουλειά και παίρνεμε. Είπα τον αγορανίκα τον πυρισσάς που στάσεις του. Είπα παίρνουμε εσύ. Το γάιδρο να φέρω. Το γάιδρο να είπε να φέρω. Αλλά είσαστε με τον αγορανίκα. Είναι. Τώρα σύρωμαι και πάει και στη τελισκάρου πάει χαλάς. Το χαλάς δίκαιο είναι τη βρεσί. Έναν τα νέσυρα. Ο γάιδρο να χπάν το πάσα. Είναι ημέργος. Πέρεχω το γάιδρο. Αλλά σαλάκα, κάμισα τι με πηγάνε το... Ο γάιδρο είναι χπαράε. Αλλά σαρέρα να γαμώ τι με πηγάνε το φέρει τα πατρόνια. Και αλλά κέγγεν. Έρθε το βερτάλιο. Στα 3 λεπτά, 3 ήταν ασύρις. Γάμισα τι με πηγάνε να το. Χπαράξει το γάιδρο. Ui, não, muito bacana. Sim, é que você Ah? Sim, é que você Na repetição que o papai aqui pessoal de saúde. Ah, τη Σιάκη, τη Χριστάκη. Τη Χριστάκη. Α, τώρα εσείς τα Χριστάκη αυκά πίνανε. Τα Χριστάκη και αυκά έμεναν. Είναι. Τώρα ο Βρέμικας δώσει το ήταν, τα τη Χριστάκη. Είναι ένα στυλιακή κάρατσο. Τώρα λέει τον Κάστανο, ο Κάστανο λέει. Δεν είναι. Πες αντιμετημένος. Δάφτα. Ίσα απλού. Πρώτε, τα Χριστάκη. Δεν είναι. Παγάψε αυτό το ζαρκάτο. Ο τα Χριστάκης παλιάτανε. Τα Χριστάκη λέμε. Για πάρτε και δεν σε έτερα. Βάλ. Δεν το ραβεί. Όχι να τρώω. Ο Ιώρης ο Πάπας πατέρι με 7 μέτρα να ζω ελά, να ξαστά με τσιβούς. Ο Ιώρης Παπάδα πάκι. Είπε τι βρήσα κοντά στα αργανίδα. Τι με πείσε να του. Είναι. Τώρα πήλια με ο Ιώρης. Ξέβαινε ξοκά. Ξέβαινε πες. Γεια σου τα Χριστάκη. Είπε καχύτω είναι στάργαλες που είναι. Πήγε πάσα με τα άλλα. Και σε παίρνουν πια. Αϊ κακιόλτα.
να ζητά. Λείπει την νεβολία, ναι, έπινε, δεν μας έπινε. Όχι, δεν ψήνατε. Τώρα, ο τέτοιος χαστά κόσεις σωρεμένων, οι άρας, ακόμα του λαφράνε. Από το κάρτσαλο, πουλί, φτιώνω τον ψέιπατο, φτιώνω τον αρτζίσκι. Είναι έτσι πάρθεν, και κρούσαν με τέτοιες παραλέζες, σαν λέσικο, και κρούσαν κάρτσι. Επίεν, από τον κάπως έλενα τον, κότι κάτι, σάσα, για να άσικο. Για πάει κάτι το πεθαίνομαι στο φόρο. Никогда не сердце. Λέω Νικόλακος του ζητούє και πάτε άτπες. Είπε είχα πάρκες. Εμείς πάμε και αυτό την πόρτικα για πάει το ζωγραφημένο κορίτσι. Είναι σέβα να πίνουν πιάτι. Δεν τους kaže. Πιάτι το φτιώνω κράσι είναι. Πιάτι. Όσο θέλετε πέρο. Αρτού δεν έπιναν να του. Ουζέ τσιρ. Πάνω στο σπιτάκι. Τώρα αυτό. Σε πάσα στη τσοβασικά. Τώρα λέω το άλλο πάλι. Σε πάσα στη τσοβασικά. Λέω Νικόλακος του ζητούє και γρήγορα στην άτπες. Είπε είχα πάρκες λέει. Από του πάρει ζωγραφημένο κορίτσι. Και χαλάει και λέει. Όλες ναι πει, ήτσα σάτσι πέ. Δεν είναι σκούδα την αυκάκι μου σαν συνήκακος. Η σκούδα και ως να πιάει το ήτονον. Στο τώρα ζαλίβκα είναι δικακιστή. Α τώρα, ο παιδερό μου τα νέο δούλευε στο ζαλτικά με σε γνά τον καιρό της μου μλάτζη. Η ωραία της άκουνα στο κορίτσι χωσής. Άρα της πά, πεκές έχω δανε. Ένας Ρούσος έτον πιαντσούσκας. Ο αμπρός θα του παρέζες. Εσύ δεν σου φουρνίγες για τη σόφα. Το μαχει ξέρεις. Ανάποδα σε βε. Αυτό δεν θες. Η θεία τσόφα θα ζουμούν. Κύριε Κιόνι. Ούτε θα κάνει κάποιος Ιστορία. Ο Σόλης ο σχορεμένος. Πώς ήξερα αυτό. Έρθεσε Τι κάνει μέτρα. τα πάπα. Ο Σόλης. Τη κουβάρ, τη μάνα στο Ο Πασά. κοντίτσικο. Ο κοντίτσικο. Το είχε μουχτεράκι έγινε να τα ακέσει. Έρθεσε μέτρα. Ο Ξάμα μάλις. Α, Σόλης. Ο Σόλης. Και Τη μάνα σα τα έφυγε. Έρθαν να πεσέπανε. Στα δακάκια είπε εκείνο πάτε που να πάω στο χωριό. Βράδυ είναι, νύχτος. Ατός όχι εγώ θα πάω. Εγώ θα πάω, πάπα παρέα. Τώρα και στερένεται. Τα τον είπε να πάω, θα ψέω τελείως. Τον και στερένεται. Εξέβαινα και πασιγκάμαρι να πέσα σε εκείνο το Καστανίνας. Επίνε εγώ μόνο στο παλγονικές. Σάπιμα. Στο παλγό λέω, στο παρθάλαπες. Σας σύρεψε. Κάτσε τι. Που σαν ποιον του Ελγιάνες έγεται. Κι άλλο και μπορεί να βγαίνει. Είναι κλώσκο τον τα ταρέζα το λέω και μπορεί να βγαίνει. Γιάλ τα πήγαμε. Ας πω κάτσε και πάπα πέραμε και πήγαινε σάλπουλα. Στο φτελέ. Το ζυγουλίσιο. Ναι, το ζυγούλε παίρνανε και πήγε. Ο Τύρκης πέραν και πέναν τον πάπας. Άστα να σε λέπος. Μια άτσας γαμώα του. Πέραν από τυρία Κροάτι. Αυτό το φοράνισαν κάτω μέρος. Το ζωικό που να φοράσει να το κυμπούτι. Ναι. Τώρα η μάνα της Μελέγκος, αεφλών ο Κωνσταντίνου, πάντα τον έλεπεν με τη μάνα Λέγκου, τη Γεωρίκας. Έφτιαν, έτσι μα δουλεύει σε μαγαζίν, αυτά είπαν τα σταφύλα χάνα του. Τα Κωνσταντίνου έρθαν στον αστοφόρο και έφτιαν. Λέω, τα Κωνσταντίνου, άουσα χάν τα σταφύλα. Τέτοιος. Μας πάει και ξέρουν, εκείνος μασίνα είναι, φόρτισαν μετά, είχαν το κρασί, η μάνα μπαλέα, τότε να είναι τα πουλώα. Τώρα έναν ημέρα άρχισε. Τα Κωνσταντίν την μέρα πέραμε ένα κότσι, ξέρω στον Αβράγκο, εσύ να άκουσα, ζάβρες, έρθαμε τουκά, ο Λόφκας, εγώ, και με τρεξαλίδες. Είναι ο κάθομπα, πήγαινε γιατί, σαρατακάς, στιατανίτσας, στάθεν και τον ούξους. Έγινε 20 ετών, έκανε πιάτη, φέρτε τα χρήματα. Ξέρω βρήκαμε τα χρήματα. Ο Λέοκας παλένε, μην τους είχαν ήρθα κατά τα κρασί. Έπα, просто ούξους. Μου δεν μην τον αχολάσει και το άμα. Ο Λέοκας παλένε, πώς είναι. Και όταν έπανε, τον αουτσιάρα.
Φέρτε πεις τα χρήματα. Πέρα τα χρήματα πεις, η μάνα με γάνεψε. Μάνα να τα χρήματα, δεν με το κράσι. Με πει, η κογκάς είναι ξέρει. Ο Μίκας ατιάντα πρώτα λένε, είσαι να του κα, συμπούτκα. Κάς τα χάκι. Αυτούς έξεραν από μέσα όλο η αγλή, η προγατή. Τα ένα σύρνουν σε ένα, κάποια ένα κίνημα έτσι θα γάμιτε κεφάλαια. Τα ένα εκεί τρώτε, τη μέση αν τρώτε. Πολλά παίρνανε τον Κύρκη Βασιτζάλγανε, παίρνανε τη Ρία. Και παίρνανε τον Κούρμεν της σχολμένα να φτάσει στη Γεσδάνια. Με το λέει έτοιμα, βάλε και ξέρω να χούστε. Ποιος είναι δηλαδή. Το έχω ακούσει. Δεν μου φογκουρίτσα. Και значит δεν μπορεί. Ας Κωνσταντ Γεωβάνη, απάσει Κάροτς. Θέλω να πει Κώστα Κολίνος. Και πέρα να πει θέλω να είναι τα λεύρια, ζάχαρια. Βάτε σε χτυκιά την δούλευα να κάνω. Παρακαούλης αυτό της ήταν σε δικός. Σου καράσα αυκάρι. Ναι, ο Πάπα δούλευε να το κάνω. Τσίκας και ο κουμπάρος. Τι πάει συγχωρέμαι. Όχι, ο Ιτιόνος ζει, γιατί. Ο Κέρμομπα πέθανε, ναι. Εγώ το έλεγα. Ο Ιτιόνομπα δούλευε. Ο κουμπάρος στη Βάσικο Πάπα, ο Νίκολας. Τσαχτσάχο. Α, οι τεσσάρες. Ναι. Έτσι ο παπάς Παπελέκα. Καλή ώρα. Α τώρα, ασιτζάλγαν, έχω σαν τι τάτα γάμπρο. Τσάλγανς. Και κορίτσια τα που λένε, Κάροτς, χάτι. Συνήθιαμ στη βυζηρό, πετά. Ουα, πεις βάρης. Έλα! Και χάτι. Το ήταν και πάντα άτομα. Και πήγαμε, πιάσαμε. Άκουσα από αυτά, представляете, το πάλι κάτι Ιωρίκα. Και να τράει τα χρήματα. Μοιράζω. Πάτησε με πять. Давай. Нет, печать. Виктора, нет, этого. Α, είναι. Виктор. Τη Λουίζα Σάντρα. Όχι. Знаешь, что Саша. Α, ναι. Λένα, κάτω κουιά την είναι. Ναι. Λένα, ναι. Το 50 είναι ρουσικά. Πάτησε. Το γκούρι μπαπικελέσνου.